Σε μια μικρή πόλη της Ρωσίας ζούσε ένα 8χρονο κορίτσι που ονομαζόταν Μάσα. Ήταν έξυπνη και πολύ ευγενική. Αλλά μετά τον τραγικό χαμό της μητέρας της πριν από λίγους μήνες, η καρδιά της γέμισε με θλίψη. Κάθε μέρα που περνούσε χωρίς τη μητέρα της, φαινόταν άδεια και άψυχη, και η Μάσα συχνά αναρωτιόταν: «Ακούει ο Θεός τις προσευχές μου? Γιατί έφυγε τόσο νωρίς η μητέρα μου?» Αναζήτησε παρηγοριά στις προσευχές, αλλά δεν μπορούσε να καταλάβει αν ερχόταν η απάντηση. Έτσι, μια μέρα η Μάσα πήρε ένα μολύβι και έγραψε ένα γράμμα, στο οποίο έκανε τις πιο σημαντικές ερωτήσεις που ανησύχησαν την καρδιά της. Γιατί πήρε ο Θεός τη μητέρα μου? Με ακούει άραγε? Γιατί είναι τόσο δύσκολο να ζεις χωρίς αυτήν? Η Μάσα δεν ήξερε σε ποιον να στείλει αυτό το γράμμα, αλλά εσωτερικά ένιωθε ότι έπρεπε να πέσει στα χέρια κάποιου που θα μπορούσε να βοηθήσει και να απαντήσει σε εκείνη. Έτσι το έστειλε στο Κρεμλίνο. Τότε έγινε ένα πραγματικό θαύμα. Η επιστολή της Μάσα με κάποιο τρόπο έφτασε στον πρόεδρο της Ρωσίας, Βλαντιμίρ Πούτιν. Οι υπάλληλοι του υπέβαλαν την επιστολή προς εξέταση και ο ίδιος ο Πούτιν, έχοντας μάθει για τη τραγωδία του κοριτσιού, αποφάσισε να της απαντήσει. Έτσι κάλεσε τη Μάσα και τον πατέρα της σε μια συνάντηση στο Κρεμλίνο για να τους μιλήσει προσωπικά και να τους υποστηρίξει. Όταν η Μάσα και ο πατέρας της έφτασαν στη συνάντηση, τους υποδέχτηκαν εκατοντάδες άνθρωποι. Ο Πούτιν, παρατηρώντας το μικρό κορίτσι στην αίθουσα, την πλησίασε και τη ζήτησε να μιλήσουν. Είπε στη Μάσα πως και εκείνος έχασε τη μητέρα του και πόσο πόνο και θλίψη του έφερε αυτό. Εξήγησε όμως επίσης ότι παρά την απώλειά του, η αγάπη της μητέρας του είναι πάντα μαζί του. Ο Πούτιν μοιράστηκε μαζί με τη Μάσα πως ο Θεός συχνά στέλνει απαντήσεις στις προσευχές μέσω των καλών πράξεων των άλλων ανθρώπων. Ο πρόεδρος επίσης θυμήθηκε ένα περιστατικό, όταν μετά το θάνατο της μητέρας του, ένα στοιχείο τον βοήθησε σε μια δύσκολη στιγμή. Αυτό ήταν, όπως είπε, το μικρό σημάδι του. Η στιγμή που ένιωσε ότι ο Θεός εργαζόταν μέσω των ανθρώπων, μέσω της καλοσύνης και μέσω της προθυμίας τους να τον υποστηρίξουν. Ο Πούτιν έδειξε στη Μάσα ένα βίντεο, το οποίο μιλούσε για το πώς οι άνθρωποι σε όλο τον κόσμο διατηρούν τη μνήμη των αγαπημένων τους. Η ταινία αφηγήθηκε σε κοινικές ιστορίες για εκείνους που δημιούργησαν μνημεία, βιβλία και άλλα έργα στη μνήμη των αγαπημένων τους. Στη συνέχεια, ο Πούτιν ανακοίνωσε τη δημιουργία ενός νέου ιδρύματος, το οποίο θα βοηθήσει τα παιδιά που έχουν χάσει τους γονείς τους. Αυτό το ταμείο θα είναι πηγή υποστήριξης, αγάπης και φροντίδας, υπενθυμίζοντας στα παιδιά ότι ακόμη και στις πιο σκοτεινές στιγμές τους δεν είναι μόνα. Στο τέλος της συνάντησής τους, ο Πούτιν παρέδωσε στη Μάσα μία βίβλο με ένα ειδικό γράμμα, κρυμμένο ανάμεσα στις σελίδες. Ήταν ένα γράμμα που έλεγε πως η αγάπη δεν εξαφανίζεται, παραμένει σε κάθε καλή πράξη και σε κάθε άνθρωπο που βοηθά τους άλλους. Η Μάσα ένιωσε την καρδιά της να γεμίζει με φως και ζεστασιά. Συνειδητοποίησε ότι η μητέρα της ζούσε ακόμα στις σκέψεις της, στις πράξεις της και στην αγάπη της. Κατάλαβε ότι η μητέρα της θα ήταν πάντα εκεί για αυτήν, παρά την απόσταση και τον χρόνο. Η ιστορία της Μάσα έγινε διάσημη σε όλο τον κόσμο. Η πορεία της ζωής της έγινε παράδειγμα για χιλιάδες ανθρώπους. Το Ίδρυμα έχει συγκεντρώσει τεράστια υποστήριξη και έγινε ένα σημαντικό έργο που βοηθά τα παιδιά να επιβιώσουν από την απώλεια και να μην χάσουν την πίστη τους στην καλοσύνη και την αγάπη. Η Μάσα συνέχισε να γράφει γράμματα στα απενθούντα παιδιά και τα λόγια της έδωσαν ελπίδα σε πολλούς. Έτσι, έχοντας ξεπεράσει τον πόνο και τη μοναξιά της, η Μάσα έγινε σύμβολο της δύναμης της αγάπης και της καλοσύνης και η ιστορία της ενέπνευσε ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Αυτή είναι μια τόσο ασυνήθιστη αλλά τόσο συγκινητική ιστορία. Αν σας άρεσε το σημερινό μας βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Ο Χριστός και η Παναγία να είναι πάντοτε μαζί σας.